Ora Mariola Ρούσαμ από τη γη. Ωραία κι από το μαύρο χώμα Μαριόλα μου. Ωραία κι από το μαύρο χώμα ψυχή καρδούλα μου. Αυτή τη στιγμή είμαστε στον Πλάτανο, στο μεσοχώρι του χωριού. Και αν τον ρωτήσω αυτόν τον Πλάτανο, εκεί κάτω προς τα πάνω για να του ρε Πλάτανε χιλιοτραγουδισμένε, τι είδηση εδώ, τι άκουσες, τι έχεις να ομολογήσεις, γάμος, τα ψήκια του γαμπρού και της νύφης, το πανηγύρι του Σωτήρος ή κηδείες. Μια γυναίκα τραγική, μου έγραψε μια τραγική ιστορία που η μοίρα της την έφερε να γίνει τραγούδι, να γίνει θρύλος. Όσα έχω ακούσει, έμαθα και γνωρίζω, τα έμαθα από τον αδερφό του παππού μου. Ο μεγάλος εκεί, έτσι το λέγαμε, μεγάλο. Δεν φωνάζαμε παππού. Το σκατόταν σε μια βεράντα εκεί, ξύλινη, κρεβάτα, είχε ένα μπουκαλάκι κρασί, μια φλογέρα και τραγούδι αυτό το τραγούδι. Εγώ το άκουγα, κοίταζε εκεί που λέει, μια έκλαιγε ο μεγάλος, έκλαιγε. Και μια μαγκάλιαζε Βασίλα και με να σε φιλήσω. Και με φιλούσε. Αυτή τη στιγμή έχει από μένα το τραγούδι. Και όσο περνάνε οι γενναίες, τα γεγονότα γίνονται μύθους. Την ιστορία της Μαριόλας την έχω ακούσει από τα μαθητικά χρόνια, από τον πατέρα μου και είναι μια πραγματική ιστορία που μπορώ να σας πω πώς εκτελήθηκε. Η μοίρα. Τι παρηγοριά να λέγανε και να φανταστείτε τις μυρολογίστρες της εποχής εκείνης για μια τέτοια νέα γυναίκα. Αμάνα μυρολόγια, μυρολόγια. Και πιο σκληρό μάρμαρο το τρυπούσαν, αλλά και την πιο σκληρή καρδιά. Να περιμένεις τώρα 10 και 11 χρόνια και να λες ότι τα βάσανα τελειώσαν και από εκεί και πέρα να αρχίζουν όλα. Τι πόνο να έχει αυτός ο άνθρωπος. 11 χρόνια. Ωραία κι από το μαύρο χώμα Μαριόλα μου. Τουρκοκρατούμενη Ήπειρος. Μιλάμε για το 1819-1820, όπου ο τρεις παππούς μου, ο Βασίλειος Τσίτος. Άλλο το υποκοριστικό επίθετο Μπάσιος, Μπασούλης, δημογέροντας.
νέος τότε, πολύ καλός τεχνίτης, στους μήλους και στις νεροτριβές. Αν θα πάμε στους περίφημους που ήταν κάποτε μήλοι εδώ κάτω, θα λέγαμε τι είναι αυτό το πράγμα που έχουν εδώ οι Βελτσιστινοί. Σε αυτό το χωριό εδώ ερχόταν γενικότερα από όλη την περιοχή των Ιωνίων για να αλέσουνε. Άρα δηλαδή το γένος Τσίτου είχε κρέτητα, είχε υπόλοιες και στα χρόνια της τουρκοκρατίας. Το 1820 γνώρισε μια κοπέλα από το Γραμμένο η καταγωγή, Μαρία το όνομά της, αλλά επειδή ήταν τόσο όμορφη, όλοι την αποκαλούσαν Μαριόλα. Την ερωτεύτηκε πάρα πολύ. Η Μαριόλα έφυγε από το χωριό της από το Γραμμένο, πήγε στη Βελτσίστα, εγκαταστάθηκε εκεί που ήταν ο παππούς. Έκανε το πρώτο τους παιδί το 1820, νέο ζευγάρι που ήταν, κοίταζαν τις δουλίτσες του παιδιού τους και περνούσαν μια χαρά. Εκεί στο χωριό ήταν ένας τζανταρμάς Τούρκος, ο οποίος είναι χωροφύλακας τότε. Πανέμορφη η Μαριόλα. Την έβαλε στο μάτι και ήθελε να την ατιμάσει. Άιντε οι κλέφτες έξω Μια μέρα η Μαριόλα ξεκίνησε να πάει στο αμπέλι της. Αυτός παραμόνευε και από άλλον δρόμο έτρεξε, την άρπαξε να τη βιάσει. Έβαλε αυτή τα ουρλιαχτά, βγήκαν και από τις άλλες σαργατιές που λένε. Την άκουσαν και με τα τσαπιά που δούλευαν σηκώθηκαν να πάνε προς το μέρος εκεί. Ο Τούρκος που τους είδε όλους αγριεμένους, έκοψε τις φράχτες πέρα, ο Τούρκος έφυγε. Και έτσι γλίτωσε από τον Τούρκο. Το έμαθε και ο άντρας της. Έτρεξε να πάρει τον τσεφτέ που λέμε, το μαχαίρι, να τον καθαρίσει τον Τούρκο. Δεν είχαν ξηράφια, δεν μαλαμάτε μια μπομπό, ωρενι κλέφτες μπομπόνι κλέφτες. Το χωριό μας έχει μια μεγάλη ιστορία. Συνέβησαν πολλά γεγονότα και έδειξαν ένα λαό ο οποίος είναι ατίθαστος λίγο. Είχε κυριαρχικό δικαίωμα, δεν ήθελε να υποδροθεί. Κάτω από αυτές τις συνθήκες δρούσε και ο καθένας αυταρχικά. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν την εποχή εκείνη αλλόθερες και αλλοεθνείς να τιμάσει Ρωμιά. Άιντε και στα γυάλια. Πείραξε ο Τούρκος την γυναίκα του Τσίτου. Ο Τσίτος έπρεπε οπωσδήποτε να αντιδράσει. Οι δημογέροντες, πιο λογικοί, τον καθησύχασαν τον Βασίλη. Ωραία Βασίλη, μη μας κάνεις τέτοια πράγματα. Θα μας κάψουν το χωριό οι Τούρκοι. Θα σου πούμε εμείς τι θα γίνει. Με έναν άλλον τρόπο θα τον εκδικηθούμε, τον Τούρκο. Καλά τις καταπραίνει αυτός τους χωριανούς εδώ. Πέρασε κανένας χρόνος. Ο Τούρκος όμως ο τοποτηρητής δεν ήταν μόνο που έκανε στη Μαριόλα, έκανε και άλλες χωσίες. Και επομένως όλο το χωριό ήταν ανάστατο και είχε και το δίκιο του. Μετά από μέρες έστρωσαν ένα σχέδιο. Μια μέρα ο Τούρκος εκεί μέσα στο κουνάκι, που ήταν το γραφείο του να πούμε, ήταν μόνος του. Το λένε του Βασίλη οι δημογέροντες. Τώρα Βασίλη πήγαινε και πες του ότι δυο βελτσιστινά παιδιά κάτω εκεί σκοτώνονται στο βάθος που πηγαίνουμε για τους μήλους του μονοπάτι. Μπήκε στο γραφείο και του είπε ότι δυο αδέρφια στον Περαμαχαλά σκοτώνονται. Αυτός πήγε τότε μαζί να του δείξει που είναι τα δυο τα αδέρφια για να σταματήσει η φασαρία.
Όταν περάσαν την πλατεία της Κλιματιάς, ο θυμός τον είχε μέσα του, δεν είχε φύγει. Και τον έσφαξε, λένε, σαν τραγί. Κάτω το μαχαίρι μου, ο Βασίλης όπως το είχε, παπ! Του πατάει μια μαχαιριά δυο, κάτω ο Τούρκος. Τον ξεγυμνώνει, τον απαρατάει και κρύβεται μέσα στα μπέλια. Αυτό ήταν το κακό και όπως λένε, ενός κακού μύρια έπρεπε. Κάνοντας αυτόν τον φόνο, φόνος βέβαια ήτανε, μετά υπήρχαν και οι συνέπειες, γιατί θα υπήρχαν σίγουρα αντίπεινα μετά. Βρήκανε τον Τούρκο σφαγμένο και όλοι αναζητούσαν τον ένοχο. Άρχισε να κρύβεται, ψάχναν να βρουν ποιος το έκανε, κανένας δεν μαρτυρούσε. Αλλά μετά, επειδή ήταν ο τζανταρμάς, χωροφύλακας, έφτασε στην πόλη το γεγονός και επικηρύχτηκε. Ο Σουλτάνος τον επικήρυξε με πάρα πολλά χρήματα. Και τότε λένε ότι του είπαν, δεν μπορούμε να σε κρύψουμε άλλο, η μεγάλη πρέπει να φύγεις. Τι μας έκανες, μωρέ, τι μας έκανες, μωρέ, θα μας κάνουν το χωριό, θα μας το κάψουν αυτό τούτο. Τι να κάνουμε, σκέφτηκαν να κάνουν μια επιστολή, ένα γράμμα στον Μητροπολίτη Ιωαννίνων τότε. Του ζητούσαν εκεί να κάνουν ένα έρανο των χωριών, να επισκευάσουν τις εκκλησίες. Πραγματικά έγινε αυτός ο έρανος, μάζεψαν αρκετά χρήματα οι χωριανοί με σκοπό άλλον, να διώξουν τον Βασίλη. Αχ, μες στη Σβίλτσι, ήστα στο χωριό, δυο αδέρφια γέμα αγαπημένα. Μαζέψαν τα λεφτά, βρήκανε άνθρωπο που είχε διασύνδεση με το Ρόβα, ο οποίος Ρόβας ήταν η μεταφορική εταιρεία της εποχής, να πούμε. Πήρε το Βασίλη στο καραβάνι του. Φτάσανε μέχρι τη Κομοτηνή και εκεί κάθισε, εργάστηκε. Έβγαλε και τα απαραίτητα χρήματα που χρειαζόταν και έφυγε και φτάνει τελικά μετά τη Βουλγαρία που πέρασε στη Ρουμανία, στο Σιμπίου, που είναι μία πόλη από ό,τι έχω ακούσει που έχει πολλά νερά και ποτάμια. Και ήταν το ιδανικό μέρος για εκείνον. Τι κάνσε εδώ, τι κάνσε εδώ, τι κάνς τι αγνάντε, δυστικά. Όταν έφυγε λοιπόν ο άντρας της Μαριόλας, έμεινε εκείνη με ένα μικρό παιδάκι τώρα. Τον άντρα μου καρτέρο και τον περίμενε. Θα μπορούσε βέβαια να πάει και στο πατρικό της σπίτι, όμως εκείνη έμεινε εκεί, σταθερή, στο σπίτι της, προσμένοντας τον άντρα της, όταν έρθει η ώρα να γυρίσει. Αφού δούλεψε 4-5 χρόνια εκεί, απέκτησε χρήματα. Ο μόνος καημός του ήταν πότε θα γυρνούσε πίσω στο χωριό του να δει την αγαπημένη του γυναίκα που άφησε την Μαριόλα. Τον περιμένεις. Πέρασαν 10 χρόνια, μιλάμε για το 1833. Ένα σημαντικό μέρος της Ελλάδος είχε απελευθερωθεί, αλλά ο νομός Ιωαννίνων ήταν ακόμη τουρκοκρατούμενος. Άρα ο Βασίλης δεν μπορούσε, γιατί ακόμη υπήρχε επικήρυξη.
Όμως η επικήρυξη έλυγε στην δεκαετία. Αφήνει να περάσουν και 2 χρόνια να ξεχαστεί εντελώς το γεγονός και επιστρέφει στο χωριό το 1835. Πήρε έμπis στους εργάτες που είχε εκεί και πολλά χρήματα αφού πούλησε την περιουσία που είχε κάνει εκεί πέρα με σκοπό να έρθει στην Κλιματιά. Με το καραβάνι του Ρόβα έστειλε ειδοποίηση ότι εγώ ξεκινάω, παίρνω τα πράγματά μου. Στέλνει χαμπέρι εδώ στην Μαριόλα ότι ήρθε μετά από τόσα χρόνια στα Γιάννηνα να πάει και αυτοί από εδώ και να ψουνίσουν, λέει, και να γυρίσουν στο χωριό. Ξέλωση του άλλου που είχε, έβγαλε τα ρούχα της, τα καλά, τα νηφιάτικα από τον Καρσέλα, έφτιαξε πίτα, ζύμωσε ψωμί, ώστε να περιμένει τον άντρα της. Να όμως που η μοίρα άλλα τους έγραφε. Εκείνο όμως το βράδυ κάνει ένα πολύ κακό καιρό και ρίχνει 1,5 μέτρο χιόνι. Και η μοίρα δεν την άφησε να τον δει. Τα σπίτια στο χωριό τότε ήταν με πλάκες, δεν είχαν κεραμίδι τότε, και οι πλάκες υποβαστάζονταν από μεγάλα ξύλα γρεντές. Μέσα από τα σπίτια βάζανε ξύλα διάφορα και κρεμάγαν τα καλαμπόκια για να στεγνώσουν. Άρα έπαιρνε κι άλλο βάρος μέσα. Έβαλε του λιγέν. Του λιγέν ήταν μια χάλκινη λικάν για να μουστεί. Ήτανε το τραγικό να συμβεί στη Μαριόλα. Και συνέβη. Αχ, να μην με καρτερεί, πέφτει η στέγη. Η γρεντά, η σαρακοφαγωμένη και πιάνει τη δόλια τη Μαριόλα. Και πήρε δυο και μου μαζί του. Αχ, και πήρε δυο και μου μαζί του. Ετοιμαζόταν το βράδυ, ετοιμάστηκε για να ξεκινήσει το πρωί, βρέθηκε νεκρή κάτω από την μοίρα της γρεντάς. Έξε το νερό και εκεί μόλις πήρε να σαπουνίσει τα μαλλιά της, φέγει η γρεντά από πάνω, από το σπίτι και λέγανε ότι ήταν ακαραίος ο θάνατος. Τραυματίζεται πάρα πολύ σοβαρά στα πόδια η Μαριόλα
Ο γιος που είδε το σκηνικό έβαλε τις φωνές, κάποιοι χωριανοί κινητοποιηθήκαν. Ειδοποιούν μετά τον άντρα της. Και όταν πήγε εκεί, τη βρήκε στα τελευταία της, ενώ ξεψυχούσε. Εκείνο το βράδυ, ας πούμε, είδε τη γυναίκα του μετά από τόσα χρόνια και με τι καημό, ας πούμε, γύρναγε, και τελικά έφυγε η Μαριόλα. Ήταν τη στιγμή εκείνη που πήγε να κάνει μπάνιο. Θα μπορούσε να γίνει όταν δεν ήταν εκεί, όταν ήταν έξω. Έκανα τα καθέκαστα, το ξόδι, την κηδεία δηλαδή που λέμε. Ο Βασίλειος Τσίτος, αφού είχε πάρα πολλά χρήματα που έφερε από τη Ρουμανία, λέει στους μουσικούς, θα μου κάνετε ένα τραγούδι για τη γυναίκα μου και όσα γρόσια κάνουν εγώ θα σας τα πληρώσω. Και στα 40 βγάλαν αυτό το μυριολόγιο. Η οργανοπαίδευση εκείνη ήταν πολύ μεγάλη, ήταν και στο Σαράι του Πασά μέσα. Εδώ δεν ήξερε τι να πρωτοδιαλέξει τη βελτσίστα. Ποιος ήταν ο καλύτερος. Όλοι του αρίστου είδους. Γιατί όταν λέμε οργανοπαίκτες των Ιαννίων, οι βελτσιστινοί ήταν. Η μουσική, επειδή ήταν και χωριανοί, αισθάνονταν και αυτοί τον πόνο του Βασίλη του Τσίτου. Αυτό λένε ότι το έγραψε ο Λάλος ο Φάκος, ο οποίος έζησε και αυτός προς το δεύτερο μισό του 19ου αιώνα και ήταν στιχουργός αυτός. Έπαιζε και βιολί, λένε αυτό. Αυτοί οι δυο ήταν. Ο Λάλος και ο Τσός. Φακέ ήταν και οι δυο. Εγώ διερωτώ με πώς θα φτιάξανε. Έχουμε αυτό που λέμε θυμόσοφο ελληνικό λαό. Τον οδηγούσε η ίδια ιστορία εκείνη τη στιγμή. Ούτε ποιητής ήταν, ούτε συγγραφέας, αλλά το σμήλευσαν με τα όργανά τους και μας το παρουσίασαν όπως είναι. Φάκος με το βιολί του στόλισε αυτό το τραγούδι, το οποίο έμεινε να είναι μέχρι σήμερα. Η κορονίδα είναι το άσμα των ασμάτων. Άιντε με τη ποδάρια η μαύρη, να μωρέ να σκοποχώ. Όταν ακουγόταν, πήγαινε το δάκρυ κορόμιλο. Και κουμαριόλα από τη γη και από το μαύρο χώμα. Με τι ποδάρια να σκουθώ, χεράκια να κουμπίσω. Κάνει τα νύχια σου τσαπιά της, άπαλα με σφτιάρια. Ρίξε το χώμα πιο μεριά, την πλάκα από την άλλη. Άντε χεράκια η μαύρη να κουμπίσω τη γη καρδούλα μου.
νέων, νέα, νιόπαντρων, παππού, γιαγιά, θα βρίσκαν τον τρόπο τους να στείλουν τα χαιρετίσματα στον κάτω κόσμο. Βλέπουμε τώρα αυτό το διάλογο «Σήκου Μαριόλα μου από τη γη και από το μαύρο χώμα». Δηλαδή δεν τη νιώθει πεθαμένη, δεν τη νιώθει ξεγραμμένη. Τη νιώθει να είναι κάπου αλλού και της λέει «Σήκου, μη κάθεσαι τώρα». Αναφιλητά, και που τα βρίσκαν αυτά τα λόγια, αυτές οι ανώνυμες ή επώνυμες, ας πούμε, μυρολογίστρες του χωριού, μικρές ή μεγάλες. Ωρε ρίξε αφήνει τίποτε που να μην το τραγουδήσει από την αρχή που γεννιέται ο άνθρωπος μέχρι που θα πεθάνει. Δίνουν εντολή στη Μαριόλα μόνη της να ενεργήσει. Να σηκωθεί, να αναστηθεί, να σκάψει με τα χέρια της, να πετάξει τα χώματα και τις πλάκες και να βγει. Παρακαλάει, την παρακαλάει να σηκωθεί ο άντρας της. Βλέπουμε τώρα αυτό το τραγούδι που περνάει στο λαό, που γίνεται ο καημός και ο πόνος του κάθε ανθρώπου, γιατί σίγουρα έχει δικά του πρόσωπα που τον πονάνε.
στα πανηγύρια, στους γάμους, στις χαρές, όταν έπιναν λίγο περισσότερο, το πιάναν το τραγούδι και έλεγαν τη Μαριόλα και έκλαιγαν, δάκρυζαν. Ειδικά αυτοί που έχασαν κάποιο δικό της πρόσωπο, ήταν σαν κάλεσμα μετά. Και από τη δέξω τη μεριά, πες στην παραθύρη. Να μπαίνει ο ήλιος στο μαγιό, τα βούστου το φεγγάρι. Να μπαίνουν, βγαίνουν οι πουλιά, να παίρνουν χαμπέρια. Χαμπέρια από το σπίτι μου και από τους συγγενείς μου. Βέβαια, εγώ συνδέω και κάτι άλλο με αυτό το τραγούδι. Και το γεγονός ότι ο τρισπαππούς ο Βασίλης σκότωσε τον Τούρκο τον αστυνομικό. Ναι μεν, είναι φόνος, όμως η ζωή που αφαιρέθηκε ήταν ζωή ενός καταπιεστή. Και έτσι το συνδέω με την ανάγκη του λαού μας να προσωποποιήσει στο πρόσωπο του Βασίλη του Τσίτου ένα ανδραγάθμα για την περίοδο εκείνη που έτσι έφερε μια ανάταση στο σκλαβωμένο λαό. Η ιστορία της Μαριόλας έχει μια χαρμολύπη. Είναι ο ηρωισμός που υπάρχει και στα δύο πρόσωπα. Είμαστε όλοι περατοί άνθρωποι εδώ πέρα. Από πόνο και βαθύ καημό μέσα του βγήκε το τραγούδι που έφερε μια ανακούφιση. Το χαρακτηριστικό που είναι για τους Βελτσιστινούς, δεν χόρευαν οι Βελτσιστινοί, γλεντούσαν. Για το Βελτσιστινό δεν ήταν να φέρει μια γύρα και να κάνει επίδειξη. Έπρεπε να το απολαύσει. Και όταν έμπαινε Βελτσιστινός στο χορό, η παρέα Βελτσιστινή έπρεπε να κάνει 3, 4 και 5 ώρες. Σε όλη την Ήπειρο υπήρχαν λαλητάδες. Σε ένα χωριό μεμονωμένα, ένας, δυο, εδώ στη Βελτσίστη ήταν ολόκληρη συνοικία. Τον λέγαμε ο Μαχαλάς. Οι 7 φάρες ήταν εδώ, από μουσικούς. Η μία συναγωνιζόταν την άλλη. Ο Λάζος ο Κατσαμόλης, ο καλύτερος βιολινιστής εδώ στην Κλιματία, λεγόταν Ευθυμίος του επίθετου. Ήταν ο Τριαφάκος, ήταν ο Μιτζιμπαμπούρας, ήταν ο Λαλουφάκος που είναι τώρα στην Αυστραλία. Ο Μαρμπάλας με το λαότο, πολύ καλό λαότο. Το χωριό μας ήταν ανεπτυγμένο οικονομικά και αυτό συνέβαλε στο να μπορούν να πληρώνουν οργανοπαίκτες. Ο τελευταίος καλός ήταν ο Χρήστος Χαρισιάδης, Μπαρμπακίτσος, φοβερός. Ξεκινά το πανηγύρι της 6 Αυγούστου με το μυρωλόι της Μαριόλας. Παραγγελία. Ξεκινάει με το μυρωλόι για να θυμηθούν και εκείνους που λείπουν. Και πολλοί παίρνουν τη Μαριόλα. Κι όλοι στέκονται όπως στεκόμαστε τώρα εμείς ήσυχα και δεν κουνιέται τίποτε. Αυτό το τραγούδι πέρασε τα όρια της Βελτσίστας σημερινής Κλιματιάς, έφτασε στα Γιάννενα και ήταν ένα γεγονός
ιστορικό και μεγάλης αξίας για την τότε εποχή. Κοσμοϊστορικό γεγονός ήταν για εκείνη την εποχή. Το τραγούδι αυτό έμεινε στην ιστορία σαν θρύλος, σαν... Ή 71 ή 72 κάπου εκεί. Ζήτηξαν από την Αθήνα οι χωριανοί στο συγκρότημα το οποίο θα ερχότανε εδώ. Ναι, ωραία, συμφωνούμε, αυτό, τούτο, τ' άλλο, θα σας βοηθήσουμε να βγάλετε και χρήματα, αλλά εμείς έχουμε ένα δικό μας παιδί, ένας χωριανός το είπανε, όχι το χωριανός, του Σάβα του Σάτρα. Θέλουμε και αυτός να πει μερικά τραγούδια να τον βοηθήσουμε. Και συγκεκριμένα ήθελε και τη Μαριόλα, είχε ξεκινήσει η Μαριόλα, φιγουράριζε. Εντάξει. Το τραγούδι αυτό είχε μεγάλη απήχηση, όχι μόνο στη Βερσίστα, αλλά και σε όλα τα Γιάννηνα, την περιοχή εδώ, την Ήπειρο. Άρχισε εδώ το πανηγύρι, κόσμος. Δεν συγκρινόταν. Πέρασε η ώρα, κι άλλο. Αφού είχαν δέσει αυτοί, τι θέλουμε, το Σάβα ή λέει ο Σάτρας τη Μαριόλα ή τα μαζεύετε και φεύγετε. Ποιος είδε το Θεό και δεν ψάχτηκε. Ανεβαίνω απάνω και με συνοδεύει ο χωριανός εδώ, ο Κοτσαμούλης, ωραίος, οικογένεια Ευθυμίου, ο ανιψιός του, ο Λάζαρος, εξαίρετο βιολί και ο Μανώλης ο Μπάλας. Είπα τη Μαριόλα, έβγαινε αυτή η φωνή κάστανο. Χαρήκαν, ενθουσιαστήκανε, χειροκροτήσανε και να πω και αυτό, με γιομίσανε εδώ με χαρτονομίσματα, λες και ήμουν νύφη τον παλιό καιρό. Άιντε με τύπο ποδάρια η μαυρίνα Με αγκάλιασε ο κόσμος. Τώρα μόνο και μόνο δηλαδή που θα ακούσω το τραγούδι αυτό θα με ανατριχιάσει και θα φτάσω στον 7ο ουρανό. Τι να πω, είναι σαν ύμνος για μας. Και σιγά σιγά γνώρισε όλη η Ελλάδα και οι απαντεχού Έλληνες σε όλο τον κόσμο. Βρέθηκαν όλες οι συγκυρίες να αποθανατιστεί αυτό το γεγονός και να διονυστεί. Τώρα θα πείτε πώς ξεπετάχθηκε το μυρολόι της Μαριόλας από μένα. Είχα τελειώσει το στρατό, κατέβηκα κάτω στην Αθήνα, με στέλνουν και με συστήνουν στο τότε διευθυντή της ΕΙΡ, Εθνικό Ίδρυμα Ραδιοφωνίας, στο Σίμωνα τον Καρά. Μεγάλη φυσιογνωμία. Πάω στην ΕΡΤ εγώ, δειλά. Ο κύριος Καράς, ναι, εγώ. Ποιος, τι θέλει. Λέω, θέλω να τραγουδήσω. Πώς να τραγουδήσω. Δεν σκέφτηκε. Αμέσως. Γραμματικές γνώσεις. Την χάνω απόφυτος Ριζαρίου Κλασικής Σχολής Αίτησης. Και να κλείσουν το στούντο στους λεγόμενους ραδιοθαλάμους του Ζαπίου και τα τραγούδια τα οποία θα έλεγα μέσα σε 1/4 θα τα ενέκρινε η Επιτροπή, εάν ήμουν καλήφωνος, να μην έχω φάλτσο, όντως γνήσια δημοτικά τραγούδια. Ποιοι θα με συνοδεύσουν, λέω Τάσος Χαλκιάς, Κυριάκος Χαλκιάς, Φώτης Χαλκιάς και Κίτσος Λίτος Ντέφη. Ο Τάκος αυτός. Μέσα σε αυτά τα 4 για καλή τύχη είχα και τη Μαριόλα, πρώτο. Άρχισε ο Μπαρμπατάς και παίζει. Θεία μυσταγωγία. Και άρχισα εγώ και την έλεγα. Ο ηχολήπτης όταν ακούει τη Μαριόλα διανεύματος μας κάνει. Συνεχίστε. Δεν πήγε 3 λεφτά και 20 δευτερόλεπτα. Έπιασε τα 5 και την δίνουν την ταινία εκεί στην αρμόδια επιτροπή. Όχι μόνο να νεκρίνουν, μπαίνει επίσημα στο επίσημο πρόγραμμα του ραδιοφώνου για εκείνα τα χρόνια. Το 1/4 φέρνει το άλλο, το 1/4 το άλλο, μια τηλεόραση και ούτω καθεξής. Και από τότε ξεκινάει η Μαριόλα. Μαριόλα, Σάτρας, Σάτρας, Μαριόλα. Ωρε σηκώμα
Αραγιόλα ρούσα από τη γη. Ωραία κι από το μαύρο χώμα Μαραγιόλα Άιντε και τα τραγούδια λόγια είναι, τα λένε μου οι πικραμένοι. Βεβαίως υπάρχει και η συνέχεια της ιστορίας. Τι έγινε μετά το Βασίλη το Τζίτο? Αχ, θέλουν να βγάλουν το πικρό, μα το πικρό μου δεν βγαίνει. Μετέπειτα ο Βασίλης ο Τζίτος, αφού πέρασε αυτό το θλιβερό γεγονός, συνήλθε λιγάκι και αγόρασε 2 μήλους. Ίσα με ένα πορτοκάλι, έχω στην καρδιά μου χάλι. Ίσα με ένα λεμονάκι, έχω στην καρδιά φαρμάκι. Έχω ακούσει ότι μετά από 2 χρόνια μαζί με το γιο του φύγανε πάλι για τη Ρουμανία, αλλά οι επιχειρήσεις τους ήταν ατυχείς. Άφησε και χρήματα, λένε, δεν ξέρω, κουμπόδημα. Μπορεί με το κουμπόδημα του Βασίλη Τζίτου, λέει, να έγινε και η αρχή της Εθνικής Τράπεζας. Άντε ποιος πλούσιος γέμουνα και να πεθάνει. Πιθανολογώ ότι έτσι είναι. Όταν ήρθε ο παππούς ο Βασίλης με περιουσία από τη Ρουμανία, έδωσε στον Γεώργιο Ιωάννου Σταύρου κάποια χρήματα να τα χρησιμοποιήσει για την απελευθερωτικό αγώνα των Ιωαννίνων και όπου άλλου νόμιζε εκείνος. Αυτά λοιπόν τα χρήματα πιθανολογώ ότι υπήρξαν η πρώτη μαγιά για να γίνει η τότε τράπεζα της Ελλάδος και με κατόπιν εξελίχθηκε σε Εθνική Τράπεζα. Τώρα τι έκανε από εκεί και πέρα μετά ο γιος, ο Σπύρος Τζίτος, ο γιος της Μαριόλας, ο οποίος έζησε πολλά χρόνια. Λένε ότι έζησε 93 χρονών. Και στο ίδιο κόμμα μπαίνω. Εκεί λοιπόν ο Σπύρος, αφού ο πατέρας του άρχισε να γερνάει, προσπάθησε να κάνει και αυτός επιχειρήσεις. Απέτυχε όμως. Στα 18 χρόνια ξέφυγε και μπήκε στο λαθρεμπόριο καπνού. Τον καρφώσανε και σε ένα μπλόκο που κάνανε οι Τούρκοι αστυνομικοί, όχι μόνο δεν παραδόθηκε, με το άλλο που του είπαν τους σκότωσε και τους 3. Φεύγοντας σκέφτηκε ότι θα τον καρφώσουν οι αγωγιάτες και γυρνάει και σκοτώνει και τους αγωγιάτες. Εκείνο λέει του είχε βάρος όλη τη ζωή στη συνείδησή του και στην ψυχή του και ό,τι κακό τον έβρεσκε λέει ήταν από αυτό το πράγμα, γιατί δεν έπρεπε να σκοτώσει αυτούς τους ανθρώπους που δούλευαν για το μεροκάμα του. Όσου καρτερείς, αχ μια μέρα γέμου θα πεθάνεις.
θα πεθάνει. Αχ, σ' αυτή τη νικουμένη μια κακία μονομένη. Από εκεί και πέρα μετά έφυγε για να μην τον πιάσουν και ήρθε στην Ελλάδα, αφήνοντας τον πατέρα του στη Ρουμανία. Το παιδί έκανε 3 γάμους. Από τον πρώτο δεν είχε παιδιά, είχε από τους άλλους 2. Δεύτερη γυναίκα έκανε 3 κοπέλες και ένα γιο. Τον τρίτο γάμο έκανε 2 αγόρια και ένα κορίτσι. Αυτή ήταν η τρίτη γενιά, τα εγγόνια. Αυτός ο μεγάλος που λέω εγώ ήταν εγγόν. Τον εγγονό της Μαριόλας τον θυμάμαι εγώ. Ήταν εδώ. Τώρα αυτή τη στιγμή εμείς πρέπει να είμαστε τώρα λογικά η 5η ή 6η εγγόνια από τότε. Είμαι 5η γενιά της Μαριόλας. Εγώ είμαι τρισέγγονη της Μαριόλας. Και του αφήνει να χαρεί άδειο μέτρα γέμου μόνο τόπο. Αχ, 2 μέτρα μόνο γέμου τόπο. Αυτός ήρθε εδώ στην Ελλάδα και δεν μπορούσε, δεν χώνευε που ήταν ο πατέρας του εκεί στη Ρουμανία. Αποφάσισε λοιπόν να πάει να πάρει τον πατέρα. Πήρε, λένε, από εδώ 2-3 παλικάρια φίλους του από την Κλιματιά και ξεκινήσανε να πάει στη Ρουμανία να πάρουν τον πατέρα. Τελικά τον πατέρα τον έφερε στην Κλιματιά. Όταν γύρισε ξανά στην Βελτσίστα, είχε γίνει μουχτάρ, δηλαδή τοπικός άρχοντας του χωριού. Και επίσης το Σπύρο το Τζίτο τον αναγόρευσαν τον αρχηγό του απελευθερωτικού αγώνα των Ιωαννίνων και της περιοχής και τον είχαν σαν μεγάλο, τον λέγανε Μπάσιο. Το 1913 τον πήγαν τα παιδιά του στα Γιάννενα για να δει την απελευθέρωση που μπήκε ο ελληνικός στρατός στην πλατεία εκεί. Όταν απελευθερώθηκαν τα Γιάννενα, είχε την τύχη λίγο πριν πεθάνει το 1913 να τον πάρει ο παππούς μου ο Βαγγέλης, καβάλα σε ένα μουλάρι, γέρος πλέον, να δει την απελευθέρωση των Ιωαννίνων, γιατί αυτός ήταν ο καημός του, και αισθάνθηκε τόσο μεγάλη υπερηφάνεια που είδε τα Γιάννενα να απελευθερώνονται. Ο Σπύρος έφυγε μετά από 10 ημέρες από την απελευθέρωση των 15, πλήρης ημερών, και με τη χαρά ότι απελευθερώθηκαν τα Γιάννενα. Μια κακία αμονωμένη. Όλευε τον πατέρας μου, ο οποίος έφυγε νύχτα στον ύπνο του χωρίς να ταλαιπωρήσει κανένα μέλος της οικογένειάς μας. Στο θάνατό του, στο τσεπάκι του μέσα, βρήκα κάτι που με συγκλώνησε και το έχω βάλει στο μνήμα του. Παιδιά μου και γονάκια μου, μία ευχή σας δίνω δυνατή. Άρχοντες να είστε στην ψυχή, λεβέντες και κυμπάριδες, ρηγάδες στη ζωή και όλοι μαζί και φίλοι και γνωστοί να έχετε γεια και προκοπή. Αυτό δεν μπορεί να είναι τίποτα άλλο παρά μόνο μία κληρονομιά που κουβαλούσε από τη Μαριόλα και από τους προγόνους του. Άντε δεν θα κερδίσεις τίποτα βρε άνθρωπε. Αχ, όσα λεφτά και μου κι αν κάνεις. Αχ, όσα λεφτά και μου κι αν κάνεις. Ώρα το θάνατο όσου καρτερείς. Αχ, μια μέρα και μου θα πεθάνεις. Τραγουδά περίπου 50 χρόνια, μακάρι να μπορέσω να τραγουδάω άλλα 50 για τη Μαριόλα. Αιωνία της η μνήμη.